Ανοίγουμε τα μάτια μας. Κοιτάμε γύρω μας. Η αναπνοή μας σταθερή, με ήρεμο ρυθμό. Ζωή. Ξεκινάει για όλους μας με τον ίδιο τρόπο. Και βέβαια, μετά από λίγο διάστημα, αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε την ύπαρξή μας. Κάπου εκεί γεννιέται και η συνείδηση. Αυτό το μονάκριβο δώρο της φύσης. Ένα δώρο όμως που το πληρώνουμε ακριβά. Η ύπαρξή μας σκιάζεται για πάντα από τη γνώση ότι κάποια στιγμή αναπόφευκτα θα πεθάνουμε. Αυτή η σκιά μας ακολουθεί συνέχεια. Άλλες φορές είναι συνειδητή και άλλες ασυνείδητη. Πώς λοιπόν αντιμετωπίζουμε το θάνατο? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 3 πράγματα που έχουν τη δύναμη να μας βοηθήσουν να τον διαχειριστούμε και να προσπαθήσουμε να μεταμορφώσουμε τη σκέψη του σε μια θεραπευτική εμπειρία. Ο πιο γνωστός διανοούμενος που έχει ασχοληθεί με το θέμα του θανάτου δεν είναι άλλος από τον Irvin Yalom. Ο Yalom λοιπόν μας εξηγεί πως το άγχος του θανάτου είναι παγιωμένο σε όλους μας. Με το να το αγνοήσουμε, το μόνο που θα καταφέρουμε είναι να το αφήσουμε να εμφανίζεται ανεξέλεγκτα μέσα από το σώμα μας και τα όνειρά μας. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνουμε είναι να παραδεχτούμε στον εαυτό μας ότι είμαστε θνητοί. Ότι είμαστε θνητοί και ο χρόνος μας τελειώνει. Το δεύτερο είναι να στοχαστούμε πάνω στο θάνατό μας. Συγκεκριμένα, ο Yalom μας προσκαλεί να απαντήσουμε στην εξής ερώτηση. Τι ακριβώς είναι αυτό που σε φοβίζει στο θάνατο? Όπως μας εξηγεί ο υπαρξιακός ψυχοθεραπευτής, η απάντηση είναι για τον καθένα διαφορετική και ταυτόχρονα πολύ σημαντική, γιατί έχει τη δύναμη να μας οθήσει σε μια εμπειρία αφύπνισης. Με έναν αλληγορικό τρόπο θα έλεγε κανείς πως το πνεύμα των Χριστουγέννων θέτει ακριβώς αυτή την ερώτηση στο Σκρούτζ, ο οποίος φαίνεται να απαντά πως αυτό που φοβάται περισσότερο απ' όλα είναι να μην νοιαστεί ούτε ένας άνθρωπος για το γεγονός ότι έφυγε από τη ζωή. Το τρίτο πράγμα που μπορεί να βοηθήσει είναι να μελετήσουμε κάποιες ιδέες από στοχαστές του παρελθόντος. Αναζητώντας παρηγοριά στην επίγνωση του τέλους μας, πολλές θρησκείες προσφέρουν ανακούφιση, καθώς περιλαμβάνουν τη μετανθάνατον ζωή στις διδαχές τους. Από την άλλη μεριά, αρκετοί φιλόσοφοι θεώρησαν πως με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε το φόβο μας παρά τον αντιμετωπίζουμε και για αυτό το λόγο ασχολήθηκαν με το να προσφέρουν στην ανθρωπότητα κάποιες ιδέες για να μας βοηθήσουν. Ο Σωκράτης έλεγε στους Αθηναίους: «Αν υπάρχει κάτι μετά το θάνατο, τέλεια. Θα μιλάω ατελείωτες ώρες με τους άλλους φιλοσόφους. Αν από την άλλη ο θάνατος είναι ένας βαθύς ύπνος χωρίς όνειρα, πάλι τέλεια. Όποιος έχει κάνει τέτοιο ύπνο στη ζωή του, ξέρει πως είναι πραγματική ξεκούραση». Στη συνέχεια, ο Επίκουρος έλεγε στους μαθητές: «Όπου είμαι, ο θάνατος δεν είναι. Και όπου είναι ο θάνατος, εγώ δεν είμαι». Προτρέποντάς μας να καταλάβουμε πως δεν χρειάζεται να φοβόμαστε την ανυπαρξία μας, γιατί πολύ απλά δεν θα είμαστε ζωντανοί για να την νιώσουμε. Οι Στοικοί, όπως ο Σενέκα, μας δίδαξαν ότι το να μαθαίνεις να ζεις καλά σημαίνει να μαθαίνεις να πεθαίνεις καλά και ότι αντίθετα, το να μάθεις να πεθαίνεις καλά σημαίνει να μαθαίνεις να ζεις καλά. Ο Άγιος Αυγουστίνος έγραψε: «Μόνο μπροστά στο θάνατο γεννιέται ο εαυτός μας», επιθυμώντας να μας τονίσει πως μόνο όταν καταλάβουμε ότι είμαστε περαστικοί σε αυτόν τον κόσμο θα αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε τον χρόνο μας συνειδητά. Τέλος, ο Νίτσε φώναξε «Amor fati», δηλαδή δημιούργησε τη μοίρα που μπορείς να αγαπήσεις, έτσι ώστε να αφήσεις τον θάνατο παρά ένα καμένο κάστρο, όπως μας προτρέπει και ο Ζορμπάς του Καζαντζάκη. Να ευχαριστηθούμε δηλαδή τη ζωή, να την πιούμε τολμηρά, άσπρο πάτο. Και αν το πνεύμα των Χριστουγέννων μεταμορφωνόταν σε έναν φοβερό θεραπευτή όπως τον Yalom, θα ρωτούσε τον Σκρούτζ: «Τι σημαίνει για σένα ότι κανείς δεν θα δώσει σημασία στο θάνατό σου?» Και ο Σκρούτζ θα απαντούσε: «Σημαίνει πως δεν άγγιξα καμία ψυχή. Δεν ήρθα με κανέναν άνθρωπο κοντά. Δεν κατάφερα να γίνω σημαντικός για κανέναν». Απαντώντας λοιπόν σε αυτή την ερώτηση, ο Σκρούτζ, όπως ξέρουμε από την ιστορία του, αλλάζει. Γίνεται ένας τρυφερός άνθρωπος
γεμάτος συμπόνια και έτοιμος να παρέχει βοήθεια για όποιον τη χρειαστεί. Αντιλήφθηκε λοιπόν το τρίτο πράγμα που μας βοηθάει να αντιμετωπίσουμε τη θνητότητά μας. Η αίσθηση ότι μπορούμε να αφήσουμε κάτι από τον εαυτό μας στη ζωή ενός άλλου ανθρώπου προσφέρει μια ισχυρή απάντηση όταν αναρωτιόμαστε ποιο είναι το νόημα της ζωής, αφού στο τέλος θα πεθάνουμε. Έτσι πραγμάτωσε και την ύπαρξή του ο Ντίκενς όταν έγραψε μια χριστουγεννιάτικη ιστορία. Άφησε σε εμάς τους αναγνώστες ένα δικό του κομμάτι. Είναι εμφανές ότι ο Ντίκενς ήθελε να μας δείξει το εξής. Ήταν τα πρώτα Χριστούγεννα του Σκρούτζ που πραγματικά άρχισε να ζει.